Γεια σας! Τι θα λέγατε σήμερα να φτιάξουμε σαλάμι από χοιρινό όμως, έτσι. Εύκολη διαδικασία, θα σας τη δείξω, ακολουθήστε τα βήματά μου και θα πάνε όλα καλά. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας, οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Λοιπόν, έχω πάρει δύο κομμάτια χοιρινό διαφορετικά, έτσι, το ένα είναι το πάνω μέρος του χεριού και το άλλο είναι λαιμός, γι' αυτό και η διαφορά στο χρώμα, εντάξει. Λοιπόν, θα πάμε να το κόψουμε σε ψηλά κομμάτια. Βλέπετε. Αυτό που κόβω τώρα είναι λαιμός χοιρινός. Μπορείτε να πείτε στο χασάπι σας να σας βγάλει το κόκαλο και να αφήσει μόνο το κρέας. Είναι εύκολο γι' αυτόν, δεν είναι τίποτα, αλλά μπορείτε να το κάνετε κι εσείς. Λοιπόν, κάποια κομμάτια τα κόβουμε μικρά γιατί θα τα περάσουμε από το κοφτήρι. Θέλουμε και λίγο πολτό, έτσι, για να μπορέσει να ενσωματωθούν τα χοντρά κομμάτια με το υπόλοιπο κρέας. Λοιπόν, όπως βλέπετε έχω κόψει σε τρία διαφορετικά μεγέθη το κρέας μου. Είναι κάποια μικρά κομμένα, έτσι. Είναι κάποια σε φέτες και κάποια μικρά κομματάκια τα οποία θα τα κάνουμε τώρα, θα τα πολτοποιήσουμε όσο μπορούμε, έτσι, γιατί χρειαζόμαστε ώστε να μπορέσουν να κολλήσουν μεταξύ τους τα υλικά. Εδώ τα μικρά θα τα πολτοποιήσουμε, είναι μισό κιλό. Σύνολο το κρέας είναι 2,5 κιλά, εντάξει. 1300 γραμμάρια το καθαρό κρέας μας, 700 γραμμάρια το υπόλοιπο. Δεν παίζει ρόλο στην ανακατανομή, όπως θέλετε το κάνετε. Εντάξει, μην σας φοβίζει δηλαδή τώρα που σας μιλάω με γραμμάρια και τέτοια. Πάμε να πρωτοποιήσουμε. Αυτό μπορείτε να πείτε και στο χασάπι σας να το κάνει. Λοιπόν, θα βάλουμε τώρα όλα μας τα υλικά μέσα στο μπολ. Θα ρίξουμε προαιρετικά, αν σας αρέσει, 10 γραμμάρια, 7 με 10 γραμμάρια σκόρδο σκόνη. Μην βάλετε ομό, δεν θα σας γίνει νόστιμο, θα έχει μια μυρωδιά. 20 γραμμάρια πάπρικα καπνιστή και εδώ έχω 150 γραμμάρια νερό, στο οποίο θα βάλω 35 γραμμάρια αλάτι χοντρό. Εάν βρείτε μη ιωδιούχο είναι ακόμα καλύτερο, είναι αυτό που είναι για αλαντικά. Υπάρχει σε μεγάλα σούπερ μάρκετ, μπορεί να βρείτε. Εάν δεν βρείτε δεν υπάρχει πρόβλημα κανένα. Έτσι. Είναι αλάτι ημίχοντρο, μη ιωδιούχο, δηλαδή δεν έχει ιώδιο μέσα. Το ρίχνουμε στο μείγμα μας. Θα ρίξουμε πιπέρι. Προσέχτε, τα μυρωδικά που σας λέω είναι προαιρετικά. Ό,τι θέλετε βάζετε. Μπορείτε να βάλετε θυμάρι, μπορείτε να βάλετε ρίγανη, έτσι. Εγώ επέλεξα να βάλω πάμπρικα, να βάλω γλυκό πιπέρι. Λοιπόν, και τώρα τι θα κάνουμε, θα ζυμώσουμε. Θέλει ζύμωμα καλό. Αλλά προφανώς θα σας πω ότι μου σχοβολάει. Λοιπόν,
Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, ζυμώθηκε. Θα το αφήσουμε τώρα 10 λεπτά στο ψυγείο να ενσωματωθούν λίγο τα αρώματα και οι γεύσεις. Έχω πάρει μία σακούλα από αυτές που ψήνουν στο φούρνο, την έχω ανοίξει. Μπορείτε να το κάνετε και με μεμβράνη. Εγώ θα σας το δείξω και με τους δύο τρόπους. Θα πάρουμε λοιπόν από τα μεγάλα τα κομμάτια, λοιπόν έχουμε απλώσει όπως είδατε τις φέτες από το κρέας μας. Θα πάρουμε τώρα από το υπόλοιπο. Λοιπόν, το τυλίγουμε σε ρολό. Δένουμε από τη μία μεριά με ένα σπάγκο. Και τώρα τα πράγματα είναι πιο εύκολα. Στρίβουμε και πιέζουμε όσο μπορούμε, εντάξει, και θα δέσουμε τώρα και εδώ όσο μπορούμε σφιχτά. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Είναι σημαντικό να το βάλουμε μεμβράνη, έτσι, δηλαδή να καλύψουμε όλες τις πιθανότητες που υπάρχει σε περίπτωση που δεν θέλουμε να μπει νερό μέσα, έτσι. Οπότε τι κάνουμε, το καλύπτουμε με μεμβράνη. Θα το δέσουμε με ένα σκηνάκι. Ο λόγος που το δένουμε είναι γιατί θα το βοηθήσει να σταθεροποιηθεί. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, πάμε για βράσιμο. Σε μια κατσαρόλα έχουμε βάλει νερό, έτσι, θα βάλουμε μέσα τα σαλάμια, εντάξει, θα ρίξουμε και ζεστό για να πιάσουμε γρήγορα θερμοκρασία. Λοιπόν, έχουμε φτάσει 78 βαθμούς, βλέπετε. Πώς θα το καταλάβετε, θα μου πεις τώρα, εμείς δεν έχουμε θερμόμετρο, πώς θα το καταλάβετε? Θα το καταλάβετε μόλις αρχίσει και βγάζει μικρές μπουρμπουλήθρες, τις βλέπετε? Όχι να αρχίσει να κοχλάζει, να αρχίσει να φαίνεται ότι βγάζει μικρές μπουρμπουλήθες. Πιάσαμε τους 80 βαθμούς, οπότε πάμε να χαμηλώσουμε να σας δείξω. Βλέπετε, ίσα ίσα να κρατάει τη θερμοκρασία των 80 βαθμών.
Στις κουζίνες με εστίες είναι ακόμα πιο εύκολο, γιατί εκεί μπορείτε να το βάλετε στο 1, στο μισό με 1. Λοιπόν, θα το βλέπετε να βγάζει αχνό, εντάξει, και να βγάζει μικρές μπουρμπουλήθρες. Θα το αφήσετε έτσι όπως έχει για 1,5 ώρα. Λοιπόν, 1,5 με 2 ώρες μετά είμαστε έτοιμοι, σβήνουμε τη φωτιά μας. Θα αδειάσουμε το νερό και θα ρίξουμε πλέον παγωμένο νερό, να τα αφήσουμε να κρυώσουν. Λοιπόν, τα αφήσαμε, κρύωσε. Λοιπόν, πάμε να τα κόψουμε. Κοιτάξτε πως έχει γίνει, έχει δέσει, έχει γίνει φανταστικό. Λοιπόν, το σκουπίζουμε καλά. Του βάζουμε λίγο πάμπρικα καπνιστή από πάνω, αν και εφόσον θέλετε. Θα του δώσει γεύση και άρωμα. Η γνώμη μου είναι να του βάλετε. Και όταν κρυώσει θα σας το κόψω στην αρχή για να το δείτε σε φέτες. Λοιπόν, ως τότε εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και εμείς θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!